Έλα παιδί. Κονφετί κάτι να του ρίξουμε ρε παιδάκια. Έλα. Έλα. Αφήνετε αυτός. Έλα. Του βάλαμε το σκουπάκι. Αρκετούλα. Ποιος θα το κουρτσάει. Έχει κρασί τώρα. Ένα χειροκρότημα παιδιά. Μπράβο. Το ταγάρι! Ποιος έχει το ταγάρι? Μετά το φαγητό το κρασί. Το κουτουλάκο! Κρασάκι θα πεις τώρα, κάτσε. Μέγες, βοηθήστε Μέγες, ελάτε! Κόψε το μαλλί! Τι το κάνει το κουτουλάκι. Μαμά! Κουτουλάκο. Σίμινα! Μονός μας είναι, ρε. Να το, το παιδί πανέμορφο. Του να μη σε ματιάσει. Πάμε λίγο φόβο, παιδιά. Έλα, παιδί. Ο Πετρολάκος φοράει τα σαρίκια του. Να ακούσει λίγο θόρυβο, παιδιά. Πετρολάκος!